Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, οικονομικές ειδήσεις της ημέρας σε ένα λεπτό από το insider.gr. Ελάχιστες είναι φέτος οι ευκαιρίες για φθηνές πασχαλιάτικες εκδρομές της τελευταίας στιγμής. Σε πολλές περιοχές της χώρας και κυρίως σε παραδοσιακούς προορισμούς, δύσκολα θα βρει κάποιος δωμάτιο από την Μεγάλη Παρασκευή ως και τη Δευτέρα του Πάσχα, ενώ οι τιμές είναι αυξημένες ως και 20% σε σχέση με πέρσι. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η Ναύπακτος, η οποία προτιμάται από χιλιάδες κόσμο κάθε χρόνο για τα παραδοσιακά εντυπωσιακά έθιμά της. Μια εβδομάδα λοιπόν πριν το Πάσχα, οι πληρώτες ξεπερνούν το 90%, ενώ το κόστος τριών διανυκτερεύσεων για ένα ανεξάρτητο διαμέρισμα για μια τετραμελή οικογένεια φτάνει και τα 400 ευρώ. Πιο προσιτές οι μισθώσεις σε περιοχές που βρίσκονται κοντά στην Αθήνα. Συμβουλές και υποστήριξη σε κόκκινους δανειολήπτες προσφέρουν τα 25 κέντρα ενημέρωσης και υποστήριξη δανειολήπτων που λειτουργούν στην Αττική και την υπόλοιπη χώρα από το 2017. Εκτός από τον εξοδικαστικό μηχανισμό ρύθμισης οφειλών για τις επιχειρήσεις και τον νόμο Κατσέλη στα γραφεία εξυπηρέτηση, οι οφειλέτες που θέλουν να προστατέψουν την πρώτη κατοικία τους από τον πληστηριασμό θα μπορούν να ενημερωθούν για το νέο πλαίσιο που τέθηκε σε εφαρμογή από την 1η Απριλίου και προβλέπει την υποβολή αιτήσεων μέσω ειδικής ηλεκτρονικής πλατφόρμας. 20.000 θέσεις έξυπνης στάθμευσης σε δήμους όλης της χώρας θα παραδοθούν στους πολίτες με την υλοποίηση του έργου του Υπουργείου Ψηφιακής Πολιτικής ή τη διαμόρφωση στρατηγικής για τις έξυπνες πόλεις και υλοποίηση Εθνικού Συστήματος Διαχείρισης Στάθμευσης. Το σύστημα έξυπνης ελεγχόμενης στάθμευσης θα υποστηρίζεται από εφαρμογές που θα ενημερώνουν τους οδηγούς σε πραγματικό χρόνο για τις κενές θέσεις και θα τους κατευθύνουν σε αυτές. Παράλληλα, θα περιλαμβάνει ειδικές προδιαγραφές ώστε να προφυλάσσονται οι θέσεις των μόνιμων κατοίκων αλλά και των ευάλωτων χρηστών, όπως είναι τα άτομα μειωμένης κινητικότητας. Για περισσότερες οικονομικές ειδήσεις από την Ελλάδα και τον κόσμο, στο insider.gr.